Κι αρχή καλός μας χρόνος, εξορίστηκε ο κόσμος κι έρχει που βγήκε ο Χριστός. Ήρθε και μαλλικός στρατός. Μες στη μικρά Ασία και μας κάναν εξορία. Και πού να στήσω με φωλιά, όσαν τα έρημα πουλιά. Όλοι μας κυνηγούνε και δε φταίνε να μας δούμε την πόλη στην Αγιά Σοφιά. Θα στήσουμε καμπάνες να βγουν τα μισό φεγγάρα. Να στηριχτούν λαμπάδες να βγουν οι Τούρκοι απ' τα τζάμια. Να φύγουν και οι χοντζάδες να έρθουν τα Ελληνόπαιδα. Με τους πατριαρχάδες τότε θα έχω με ελπίδα. Πώς θα πάμε στην πατρίδα και του χρόνου και έτσι πουλά. Βρισκόμαστε στο Κέντρο Σπουδής και Ανάδειξης Μικρασιατικού Πολιτισμού του Δήμου Νέας Ιωνίας. Είναι ένα κέντρο που ιδρύθηκε το 2003 από τον τότε δήμαρχο πρόσφυγα από την Αλάγια της Μικράς Ασίας, τον Γιάννη Χαραλάμπους. Το κέντρο αυτό που ιδρύθηκε το 2003, φέτος συμπληρώνει 20 χρόνια δημιουργίας, με πολύ μεγάλη εκδοτική προσπάθεια και δεκάδες συμπόσια και συνέδρια που έχει διοργανώσει. Οι εκδόσεις του είναι πάνω από 20 και συμπεριλαμβάνονται όλες αυτές στην ιστοσελίδα του ΚΕΜΙΠΟ. Σήμερα είμαστε εδώ για να περιηγηθούμε στα μουσεία του. Έχει το Ιστορικό Μουσείο, έχει το Μουσείο Υφαντουργίας Ταπιτουργίας και το Λαογραφικό. Πάμε να τα δούμε. Το Σεπτέμβριο του 1922, αμέσως μετά τη Μικρασιατική καταστροφή και την καταστροφή της Σμύρνης, χιλιάδες πρόσφυγες από τα παράλια της Μικράς Ασίας εγκαταλείπουν τις πατρογονικές τους εστίες και έρχονται προς τη μητέρα Ελλάδα. Η πρώτη στάση φυσικό ήταν να ήταν τα νησιά Χίος και Μυτιλίνη και εν συνεχεία με άλλα πλοία προωθούνται προς τα λιμάνια της Ηπειρωτικής Ελλάδος. Πειραιάς, Λαύριο, Πάτρα, Βόλος, Θεσσαλονίκη, Καβάλα είναι τα λιμάνια που δέχονται κατά χιλιάδες τους πρόσφυγες με δεκάδες πλοία που ξεκινάνε είτε από τα παράλια της Μικράς Ασίας, είτε από τα παράλια της Ανατολικής Θράκης, είτε ακόμα και από τα νησιά Ύμβρο, Τένεδο, Χίο, Μυτιλίνη, Σάμο και Ρόδο. Οι πρώτοι πρόσφυγες που έρχονται εδώ στην Ελλάδα είναι σε άθλια κατάσταση οι περισσότεροι. Το μόνο που μπορούν να φέρουν μαζί τους είναι ένα σμπόγο από ρούχα, γιατί φύγαν άρον-άρον και η στέγη και η εγκατάστασή τους είναι πολύ προβληματική. Η Αθήνα εκείνη την εποχή είναι μια πόλη, να πούμε μεγάλο χωριό, περίπου 300.000 κάτοικους. Δεν υπήρχαν ασφαλτοί, δεν υπήρχε νερό, δεν υπήρχε ίδρυυση, δεν υπήρχε αποχέτευση. Να φανταστούμε μόνο ότι το Δεκέμβριο του 1922 ένα δελτίο του Δημάρχου τότε του Σπύρου Πάτση στην Αθήνα μιλάει ότι για τη συλλογή των σκουπιδιών της Αθήνας χρειαζόντουσαν μόνο 12 κάρα. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα τα είχαν μόνο οι πλούσιοι και οι κυβερνώντες. Η πόλη αυτή λοιπόν με αυτή την κατάσταση δέχεται εκείνη την εποχή πάνω από 150.000 πρόσφυγες. Το πρόβλημα, το επισιτιστικό, το στεγαστικό είναι τεράστια. Διάφορες φιλανθρωπικές οργανώσεις και διεθνείς οργανώσεις, ο Αμερικάνικος Ερυθρός Σταυρός, αλλά και άλλοι Ερυθροί Σταυροί από διάφορα μέρη της Ελλάδος, καταφθάνουν για να σώσουν στην ουσία χιλιάδες ζωές. Έτσι, τους πρώτους μήνες, πρόσφυγες εγκαθίστανται σε σχολεία, σε επιταγμένα δωμάτια, σε επιταγμένα ξενοδοχεία, σε εκκλησίες, σε κινηματογράφους, κοιμούνται κάτω από στοές, κοιμούνται κάτω από γέφυρες, πολλοί μέσα σε αντίσκηνα,
Ακόμα λέγεται ότι κάποιοι βγάλανε τις κότες για να μπουν σε κοτέτσια. Τραγικές οι συνθήκες, τραγικές και οι ανθρώπινες ζωές που πολύ γρήγορα αρχίζουν να χάνονται. Λέγεται ότι στους πρώτους μήνες από τις αρρώστιες πεθανάνε περίπου 75.000 άτομα. Η κάθε κοινότητα της Μικράς Ασίας προσπαθεί να βρει τα μέλη της και να προσπαθήσουν να έρθουν σε επαφή με την κυβέρνηση για να φτιάξουν τη δική τους κοινότητα κατά τα πρότυπα των αλυσμών των πατρίδων. Έτσι, στην περιοχή που σήμερα είμαστε εδώ, που τότε λεγόταν Ποδαράδες, ο Παπαϊωακήμ Πεσματζόγλου, ένας ιερέας που είχε την ευθύνη της μετακίνησης χιλιάδων Σπαρταλίδων από τη Σπάρτη της Πισιδίας προς την Ελλάδα, επικεφαλής αυτός ο ιερέας, έρχεται σε επαφή με την κυβέρνηση και επειδή οι Σπαρταλίδες ξέρανε να φτιάχνουν χαλιά, ήρθανε και διεκδικήσανε μια περιοχή που είχε πολλά νερά. Η περιοχή αυτή είχε πολλά νερά γιατί κατεβαίνανε νερά από την Πάρνηθα, από την Πεντέλη κτλ. Έτσι λοιπόν δημιουργούν και βάζουν το θεμέλιο λίθο για την ίδρυση της πόλης, δεν είχε όνομα εκείνη την εποχή, του συνοικισμού που στην αρχή ονομάστηκε Νέα Πισιδία και αργότερα στις 9 Δεκεμβρίου που γίνανε τα εγγένεια ονομάστηκε Ιωνία, σκέτο Ιωνία. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι 30 Ιουνίου του 1923 γίνεται η θεμελίωση, μερικούς μήνες αργότερα έχουν χτιστεί τα πρώτα δωμάτια από το Ταμείο Περίθαλψης Προσφύγων και στις 9 Δεκεμβρίου του 1923 γίνονται τα επίσημα εγγένεια. Εν τω μεταξύ έχει ιδρυθεί η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, καταργείται σταδιακά το Ταμείο Περίθαλψης Προσφύγων και την περιοχή την παίρνει υπό την κατοχή της η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων. Από το Δεκέμβριο του 1923 η περιοχή περιέχεται στη δικαιοδοσία της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων με συμβολιογραφική πράξη. Ήτανε το τίμημα που έπρεπε να πάρει σε εκτάσεις η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων προκειμένου να δημιουργήσει συνοικισμούς. Έτσι στην Αττική παίρνει μόνο 4 προσφυγικούς και δημιουργεί 4 προσφυγικούς συνοικισμούς, το Βύρωνα, την Κεσαριανή, τη Νέα Ιωνία και στην περιοχή του Πειραιά, την Νίκαια. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι οι πρώτοι πρόσφυγες που ανήκουν στη δικαιοδοσία της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων είναι αυτοί οι 4 προσφυγικοί συνοικισμοί και το κράτος με δικά του μέσα προσπαθεί από τον κρατικό προϋπολογισμό να βοηθήσει τους πρόσφυγες να χτίσουν και άλλους προσφυγικούς συνοικισμούς. Η ιδιομορφία είναι ότι ο συνοικισμός εδώ της Ιωνίας, το λεγόμενο ιστορικό κέντρο, ανήκε στη δικαιοδοσία της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων και η Καλογρέζα, που ήταν 2 χιλιόμετρα πιο εκεί, ανήκε στη δικαιοδοσία του Υπουργείου Γεωργίας ή Κοινωνικής Πρόνοιας. Και υπήρχαν βέβαια μεγάλες ανισότητες. Η πόλη εδώ αναπτύσσονταν με ένα γρήγορο ρυθμό, ενώ δίπλα δεν διατίθονται χρήματα και οι άνθρωποι ζούσαν πάρα πολύ δύσκολα. Μπορώ να πούμε σε τραγικές καταστάσεις. Τουλάχιστον για μια δεκαετία υπάρχουν σκηνές και στη Νέα Ιωνία αλλά και στους υπόλοιπους συνοικισμούς που το 1934 όλοι αυτοί οι συνοικισμοί, η Ελευθερούπολη, η Σαφράπολη, η Νεάπολη, ο Περισσός και η Καλογρέζα το 1940 θα αποτελέσουν το Δήμο της Νέας Ιωνίας. Η Νέα Σμύρνη αρχίζει να χτίζεται μετά το 1927 και με ένα δάνειο που πήραν από το εξωτερικό, ειδικά για τη Νέα Σμύρνη. Δεν είχε όμως την ίδια τύχη και η Νέα Ιωνία. Η ρημοτομία της Νέας Σμύρνης σήμερα είναι πολύ διαφορετική από τη ρημοτομία της Νέας Ιωνίας, που η ρημοτομία της Νέας Ιωνίας είχε μια αναρχή δόμηση, η οποία συνεχίστηκε και μέχρι των ημερών μας. Τα σπίτια που δημιουργήθηκαν εδώ από το 1922, τα περισσότερα ήταν πλύνθινα. Δεν υπήρχαν οικοδομικά υλικά. Σίδερο, ασβέστη, τσιμέντα, χαλίκι, άμμος και αυτά δεν υπήρχαν. Οι άνθρωποι πιάνανε το χώμα και βάζανε τα παιδιά με μικρά καλουπάκια να φτιάχνουν σαν τσιμεντόλιθους πλύνθους. Τον ένα πάνω στον άλλονα, χωρίς σύνδεση και αποτελούσαν αυτό το σπίτι τους. Για στέγη βάζανε πισόχαρτα. Πισόχαρτα ήταν χοντρά χαρτόνια πασαλημένα με άσφαλτο. Και με πιχάκια προσπαθούσαν να τα κρατήσουν. Όταν έβρεχε όμως αρκετές μέρες, μουλιάζανε και πέφτανε. Όταν δεν φύσαγε, το αέρας έπαιρνε
τη στέγη και την πήγαινε στη Νέα Φιλαδέλφεια. Έτσι οι άνθρωποι ήταν υποχρεωμένοι αμέσως την επομένη να βοηθήσει ο ένας τον άλλον να ξαναφτιάξουν τη στέγη τους. Τα δωμάτια ήταν 16 τετραγωνικά, το πολύ 20. Μέσα σε ένα δωμάτιο ζούσαν 6 και 7 άτομα. Δηλαδή η μητέρα, 3-4 παιδιά, ο παππούς και η γιαγιά και ενδεχόμενα τον πατέρα αν είχαν. Γιατί οι πρόσφυγες που ήρθαν εδώ πέρα στη Νέα Ιωνία, το 33% των οικογενειών, όπως έχει αποδειχθεί από τα μαθητολόγια που όταν πηγαίναν τα παιδιά να γραφτούν, γράφανε τον πατέρα ορφανό, από εκεί έχουμε πάρει αυτά τα στοιχεία, δεν είχαν πατέρα. Έτσι η μητέρα πολύ γρήγορα, επειδή ξέρανε και την τέχνη της ταπειτουργίας, αναγκάστηκαν να πάνε στα εργοστάσια που ήδη είχαν αρχίσει να χτίζουν οι πρόσφυγες από το 1924 και να δουλεύουν με ροκάματο για να ζήσουν την οικογένειά τους. Οι μανάδες ήταν οι ηρωίδες. Δουλεύανε από την Ανατολή μέχρι τη Δύση του Ηλίου και το βράδυ που δεν βλέπανε έπρεπε να φύγουν με τα πόδια, να πάνε σε λασπωμένους δρόμους χωρίς δημόσιο φωτισμό, βρέχει χιονίσει, για να πάνε στα σπιτικά τους και να βρουν εκεί ένα πιάτο φαγητό, αν είχε μαγειρέψει η γιαγιά, και να κρυφτούν κάτω από μια κουρελού, γιατί δεν υπήρχαν και ρούχα να ντυθούν. Τα παιδιά υποφέρανε. Τα σχολεία ήταν σε τραγική κατάσταση. 100 και 120 άτομα, οι δάσκαλοι, ήρωες. Δεν υπήρχαν όργανα, δεν υπήρχαν θρανία, δεν υπήρχαν καρέκλες. Τα παιδιά ή καθόντουσαν οκλαδών στο δάπεδο ή αν τυχόν βρίσκανε δύο πέτρες αριστερά-δεξιά, βάζανε και ένα μαδέρι και καθόντουσαν. Για νερό τρέχανε να πιούνε στο σπίτι, από την κανάτα. Τουαλέτες και στα σπίτια μέχρι το 1935 δεν υπήρχαν. Υπήρχαν κοινόχρησες τουαλέτες. Εδώ απ' έξω υπήρχαν κοινόχρησες τουαλέτες που τις χρησιμοποιούσαν πρωί, μεσημέρι, βράδυ 500 άτομα. Φανταστείτε τώρα να πηγαίνουν σε κοινόχρησες τουαλέτες, πολύ πρόχειρες, τους λεγόμενους τούρκικους καμπινέδες, να το πούμε για να το καταλάβετε, ένας λάκκος ανοιχτός, δύο μαδέρια και καθόντουσαν περίπου ανακούρκουδα για να κάνουν τη φυσική τους ανάγκη. 100 μέτρα ή 30 μέτρα πιο εκεί που ανοίγανε πηγάδι για να πιούνε νερό, παίρνανε το νερό το βλέπανε εξόψεως ότι είναι καθαρό, αλλά δεν βλέπανε τα μικρόβια και τα ιόντα. Έτσι λοιπόν τους στέριζε φυματίωση, τύφος, μεγάλη θνησιμότητα. Και ιδίως τα παιδιά που ήταν ευαίσθητες ηλικίες, δεν είχαν καλή διατροφή, δεν υπήρχαν αντιβιωτικά, δεν υπήρχαν ενέσεις τότε. Και όποιος ανέβαζε πυρετό 39-40 και είχε ασθενή κράση, πέθανε το πιο πιθανό. Δεν υπήρχε η μάνα να πάρει λίγο κρέας, να του κάνει μια σούπα, ένα ζεστό, ένα κοτόπουλο. Σήμερα τα έχουμε όλα και δεν τα εκτιμάμαι. Εκεί πέρα πεθαίνανε. Άρα πάρα πολύ δύσκολες οι συνθήκες. Ευτυχώς που εδώ πέρα η κυβέρνηση με ένα πρόγραμμα που έκανε έδωσε βιομηχανικά οικόπεδα στους γηγενείς και στους πρόσφυγες επιχειρηματίες, οι οποίοι είχαν την οικονομική δυνατότητα. Τους έδωσε λοιπόν με μια δραχμή το τετραγωνικό μέτρο να αγοράσουν οικόπεδα με την προοπτική να χτίσουν εργοστάσια που θα τα χτίζανε οι πρόσφυγες και εν συνεχεία σαν εξειδικευμένοι εργάτες θα απασχολούνταν μέσα. Έτσι αυτό το συγκρότημα που βλέπουμε εδώ είναι ένα από τα πρώτα ταπειτουργεία, η Ανατολική Ταπειτουργία. Δίπλα που είναι το πάρκινγκ είναι το δεύτερο μεγάλο εργοστάσιο, η Ελληνική Ταπειτουργία. Θα δούμε μετά μια φωτογραφία που έχω βρει του 1929 πώς ήταν διατεταγμένη η πόλη. Άρα τα εργοστάσια, τα ταπειτουργία και εν συνεχεία τα υφαντουργία δώσανε ζωή και μεροκάματο στις οικογένειες των προσφύγων, οι οποίοι φιλότιμοι δουλεύανε 10 και 12 ώρες προκειμένου να φέρουν ένα εισόδημα, ένα πιάτο φαγητό στις πολυμελείς οικογένειές τους. Βέβαια, είχαν χάσει τα πρωτεία που είχαν με τα μεγάλα σπίτια στις αλυσμόνητες πατρίδες, αλλά η χαρά τους ήταν ότι νιώθανε πλέον ότι είναι ελεύθεροι. Μπορούν να βγουν, να πούνε τη γνώμη τους δυνατά, να εκφράσουν τη γνώμη τους. Είχαν πολύ μεγάλη συμπάθεια όλοι οι πρόσφυγες στον Ελευθέριο Βενιζέλο, τον οποίο το θεωρούσαν θεό τους. Πολλοί είχαν εικονοστάση δίπλα στην Παναγία, είχαν και τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ξέρουμε και μια περίπτωση που πήρανε φωτιά στην Καλογρέζα
ένα ξύλινο σπίτι, γιατί κούνησε το σπίτι από τον αέρα, κουνήθηκε το καντήλι που είχαν το κερί κάτω από τη φωτογραφία του Ελευθέριου Βενιζέλου, έπεσε κάτω και πήρε φωτιά. Τότε όταν παίρνανε φωτιά δεν υπήρχαν οι πυροσβεστικές υπηρεσίες. Η πυροσβεστική υπηρεσία ερχόταν από την Αθήνα, λόχος πυροσβεστικής, έσερναν με ένα μεγάλο βαρέλι με δύο ρόδες ή με άλογα ή με τα χέρια. Και όταν ερχόταν μετά από δύο ώρες, αν δεν είχε καεί ο μισός οικισμός, που όταν έπαιρνε φωτιά, επειδή τα σπίτια ήταν το ένα δίπλα στο άλλο και ξύλινα, παίρνανε αμέσως φωτιά. Αν δεν καιγόντουσαν, δεν είχαν νερό να βάλουν για να κάνουν με την αντλία και να στείλουν νερό. Έτσι, όσες φορές στην Καλογρέζα ιδίως, που ήταν πολύ, όλα τα σπίτια σχεδόν ξύλινα, όταν έπαιρνε φωτιά, καιγόταν όλο το οικοδομικό τετράγωνο. Και ξανά οι άνθρωποι από την αρχή, πρόσφυγες και πρόσφυγες, πρόσφυγες και πρόσφυγες, όχι πρώτη και δεύτερη γενιά. Όλοι οι άνθρωποι στην Καλογρέζα μέχρι τη δεκαετία του 50 ζούσαν σε πολύ τραγικές συνθήκες. Να μην πούμε βέβαια ότι όταν έβρεχε και πλημμύριζαν τα ποτάμια, ήταν ανοιχτά, η Καλογρέζα χωριζόταν στα δύο και γινόταν Βενετία. Από τη μια μεριά κατέβαινε το ένα ποτάμι, από την άλλη το ξεχυλισμένο ποτάμι έμπαινε στον κεντρικό δρόμο και οι άνθρωποι ήταν αποκλεισμένοι μέσα στα σπίτια τους. Περίμεναν να αποσυρθούν τα νερά με τη φυσική ροή για να μπορέσουν να πάνε στις δουλειές τους. Τα αυτοκίνητα βέβαια, τα λεωφορεία, τότε ήταν 12 έως 14 θέσεις. Και δίναν ονόματα γυναικεία για να τα καλοπιάσουν. Κατερινάκι, Μαράκι. Να βάλουν με τη μανιβέλα μπρος τη μηχανή. Οι δρόμοι αδιάβατοι όταν έβρεχε, δεν υπήρχαν άσφαλτος, έγινε η άσφαλτος. Ο πρώτος κεντρικός δρόμος στη Νέα Ιωνία έγινε 15 χρόνια μετά την άφιξη των προσφύγων. Είναι η περίφημος οδός Ιωνίας, είναι η παράλληλη της γραμμής του σημερινού τρένου, γι' αυτό λέγεται Ιωνίας. Γιατί έφευγε από την Αθήνα και ερχότανε στην Ιωνία, όπως λέμε Χαλανδρίου, ο δρόμος που πάει στο Χαλάνδρι, Ηρακλείου, ο δρόμος που πάει στο Ηράκλειο. Πάρα πολύ δύσκολες οι μετακινήσεις. Η μοναδική διέξοδος ήταν το τρένο, το ατμήλατο τρένο. Το ατμήλατο τρένο που ξεκίναγε από τον Πειραιά και ερχότανε προς την Κηφισιά. Όταν ήρθαν οι πρόσφυγες, δεν υπήρχε εδώ σταθμός στους Ποδαράδες. Δημιουργήσαν στη σημερινή θέση που είναι ο σταθμός Πευκάκια, ένα σταθμό. Γιατί το έδαφος ήταν ίσιο. Γιατί το τρένο αν σταμάταγε για να ξαναπάρει μπρος με τον ατμό και να ανέβει την ανηφόρα και φορτωμένο, αγκομαχούσε. Το λέγανε σταμάτη. Γιατί κάποιος λέει αν έτρεχε δίπλα στο τρένο, πήγαινε πιο γρήγορα στη δουλειά του από το τρένο. Γιατί ήταν υπερφορτωμένο, οι δυνατότητες ήταν δύσκολες. Το 1938, τον Αύγουστο του 1938, σταμάτησε το τρένο με την προοπτική ο δικτάτορας Μεταξάς να πάρει ένα διεθνές δάνειο για να φτιάξει ηλεκτρικό τρένο. Αλλά, όπως ξέρετε, όταν προγραμματίζουν κάτι εδώ στην Ελλάδα, γίνεται μετά από μια 20ετία. Έτσι, λοιπόν, κόπηκε το τρένο, η συγκοινωνία γινόταν με τα αστικά λεωφορεία, τα αμάξια που είχε αρχίσει η βιομηχανία να παράγει κατά χιλιάδες και το 1957 ήρθε το πρώτο ηλεκτρικό τρένο στο σταθμό της Νέας Ιωνίας και βέβαια η χαρά ήταν μεγάλη, αλλά τα προβλήματα τεράστια. Όταν ήταν το ατμήλατο τρένο, δεν υπήρχε περίφραξη στο τρένο. Όταν ήρθε όμως το ηλεκτρικό, έγινε περίφραξη. Και δεν είχαν προνοήσει ότι η περίφραξη έκοβε την πόλη στα δύο. Για να περάσει κάποιος, δεν είχαν προνοήσει να κάνουν γέφυρες και αρχίσανε μετά που βλέπετε αυτές τις υπέργειες γέφυρες και κάποιοι να σκάβουν από κάτω. Τα δε εργοστάσια είχαν αποκλειστεί γιατί τα φορτηγά είχαν ανοίξει μικρές διόδους για αυτοκίνητα και τα φορτηγά τα περισσότερα επειδή ήταν με μπαμπάκι, ξέρετε πως είναι οι μπάλες μπαμβακιού, τεράστιες, είναι ελαφρό το φορτίο και το γεμίζουν όσο μπορούν. Όταν πηγαίνουν να περάσουν ήταν και αφηρημένοι, σφινωνόταν το αυτοκίνητο κάτω από, από τη γέφυρα. Και άντε να το ξεφορτώσεις για να τα αδειάσεις και να μπορεί να περάσει. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στη δεκαετία του 50. Η Νέα Ιωνία γνωρίζει μια μεγάλη άνθηση, τα υφαντουργία πάρα πολλά, η ταπιτουργία έχει πεθάνει βέβαια από τη δεκαετία του 1930 και η Νέα Ιωνία γνωρίζει μια φοβερή άνθηση. Ονομάστηκε το Μάντσεστερ της Ελλάδος. Γιατί? Γιατί κατά το ομώνυμο Μάντσεστερ της Αγγλίας σήμερα, που εκεί πέρα υπάρχει ένα τεράστιο πανεπιστήμιο, που οι φοιτητές μαθαίνουν από την
πρώτη στιγμή όλες τις υφάνσεις και όλες τις διαδικασίες, πώς ξεκινάει το νήμα, πώς γίνεται το ύφασμα κτλ. Σχεδιασμός, μορφή κτλ. Δυστυχώς στην Ελλάδα, μετά το 1965, που αρχίζουν οι διαδικασίες ένταξης της Ελλάδος, οι αγαπημένοι μας βιομήχανοι δεν είχαν κάνει τις απαραίτητες ενέργειες, ενώ το κράτος τους έδινε ένα 5% επί των εξαγωγών, αλλά αυτό το πρίμα, όπως το ονομάζανε, το δίνανε για να κάνουν επενδύσεις. Οι δικοί μας δεν κάνανε επενδύσεις, κάνανε ράβδους χρυσούς στην Ελβετία. Έτσι είχε αυτό σαν αποτέλεσμα, όταν φύγαν οι δασμοί από τη μέση, τα ξένα προϊόντα που με τους δασμούς φαινόταν ακριβότερα, όταν έφυγαν οι δασμοί, πέσαν οι δασμοί λόγω της εισόδου μας στην ΕΟΚ, φαινόντουσαν πολύ πιο φθηνά και έτσι μπαίνανε κατά χιλιάδες τόνοι έτοιμου ή πρώτων υλών. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα όλα τα μεγάλα εργοστάσια, τα υφαντουργεία, σε πολλές περιοχές και πόλεις της Ελλάδος, να δημιουργήσουν τις λεγόμενες προβληματικές εταιρείες, που επί τη δεκαετία του Πασόκ προσπάθησε να τις σώσουν με δάνεια και δάνεια, αλλά δυστυχώς μετά από λίγο σταματήσαν και οι επιδοτήσεις και οι επιχορηγήσεις και όλος ο κόσμος αυτός οδηγήθηκε στην ανεργία. Υφαντουργία, ταπιτουργία. Στο χώρο που βρισκόμαστε, δεξιά και αριστερά, υπάρχουν οι ταπιτουργικοί ιστοί που φτιάχνουν τα λεγόμενα χειροποίητα χαλιά. Ένας εξ αυτών, μάλιστα, το δεξιόν μου, τον έχουν φέρει με βουβάλια από την Καπαδοκία. Γιατί οι πρόσφυγες, όταν φύγανε από εκεί πέρα, είπαν: εκεί που θα πάμε, τι δουλειά θα κάνουμε. Αυτή τη δουλειά ξέρουμε να κάνουμε, αυτή θα κάνουμε. Έτσι λοιπόν, μετά τη συνθήκη της Λοζάνης, που τους επέτρεπε να μεταφέρουν ό,τι μπορούσαν να πάρουν με ζώα ή με τα πόδια, φορτώσανε τον εργαλείο, τον φέρανε εδώ πέρα, το στήσανε και αρχίσανε την παραγωγή χειροποίητων χαλιών. Η παραγωγή χειροποίητων χαλιών, ιδίως στη Νέα Ιωνία, γνώρισε μεγάλη άνθηση μέχρι το 1929. Τότε έγινε το παγκόσμιο οικονομικό κράχ. Οι Αμερικάνοι, που ήταν ο μεγάλος εισαγωγέας χαλιών από την Ελλάδα και η Ευρώπη, βρήκανε συγχρόνως εκείνη την εποχή βιομηχανοποιημένες μηχανές που παρήγαγαν με πολύ πιο φτηνό κόστος τα λεγόμενα βιομηχανικά χαλιά, και έτσι μαράζωσε σιγά σιγά η βιομηχανία ταπίτων και κλείσαν όλα τα ταπιτουργεία. Οι πρόσφυγες όμως, δημιουργικοί όπως ήταν, μετατρέψαν τα ταπιτουργία σε υφαντουργία και αρχίζει μια καινούργια άνθηση με τα πολύ μεγάλα εργοστάσια της εποχής, το Μουταλάσκι, την Ελληνίδα, τη Νίκη του Σαραντόπουλου, την Ελληνική Ιεριουργία, το μεγάλο εργοστάσιο που ήταν στη Νέα Ιωνία, στην άκρη της πόλης. Και πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα μια ιδιαίτερη μνήμα. Ο Νικόλαος Κυρκίνης, που ήταν από την Αρκαδία, είχε έρθει το 1919 και λίγο πριν το δεύτερο νεκροταφείο, όπως έρχεται το μετρό από τα Άνω Πατήσια,
και πριν φτάσουμε στο δεύτερο νεκροταφείο, δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο εργοστάσιο για την εποχή εκείνη. Ελληνική αεριουργία. Όταν όμως είδε ότι εγκαταστάθηκαν κατά χιλιάδες πρόσφυγες στη Νέα Ιωνία, που ήταν φτηνό, εργατικό, δυναμικό και γρήγοροι στη μάθηση της οποιαδήποτε εργασίας, δημιουργεί στο χώρο που είναι σήμερα τα γραφεία του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στον Περισσό, την ελληνική μεταξουργία, για να παράγει μετάξι. Εν συνεχεία στα Πευκάκια δημιουργεί την ελληνική βαμβακουργία, ενώ το 1924 δημιουργεί ηλεκτρική μονάδα, με σκοπό να δώσει ρεύμα στα εργοστάσια για γρήγορη παραγωγή, αλλά συγχρόνως να φωτίσει και τους συνοικισμούς που ήταν από την περιοχή του Περισσού, της Νέας Ιωνίας, του Ηρακλείου και του Μαρουσιού μέχρι την Κηφισιά. Ήταν μια μεγάλη δημιουργική επιχείρηση, με μετόχους κυρίως Γερμανούς που φέρανε κεφάλαια και τεχνογνωσία, γιατί μέχρι τότε το ρεύμα το παρήγαγε κάθε πόλη, κάθε κοινότητα, με απλές πετρολομηχανές. Δεν υπήρχε η ΔΕΗ. Η ΔΕΗ δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 50, όταν ένωσε όλους αυτούς τους ηλεκτρικούς παρόχους που λέμε. Μέχρι τότε, ο κάθε συνοικισμός, η κάθε πόλη, είχε το δικό της ηλεκτρικό πάροχο. Έτσι λοιπόν βλέπουμε να δημιουργείται ένα νέο κύμα εργοστασίων, τα μεγάλα υφαντουργεία, τα οποία όπως είπαμε αναδείξανε τη δεκαετία του 50 τη Νέα Ιωνία σε μια μεγάλη υφαντουργική πόλη που ονομάστηκε το Μάντσεστερ της Ελλάδος. Χαρακτηριστικό είναι ότι τα σπίτια τότε ήταν μονόροφα, δεν υπήρχαν ρολόγια. Ένας μεγάλος βιομήχανος, ο ιδρυτής της εταιρείας Μουταλάσκη, ο Σινιώσογλου, εδώ απέναντι στην εκκλησία, στο καμπαναριό έβαλε μεγάλα ρολόγια και από τις τέσσερις μεριές του καμπαναριού. Έτσι ώστε, πρώτον, να το βλέπουν όταν βγαίνουν από τα σπίτια τους, γιατί δεν υπήρχαν ρολόγια, ή να ακούνε το θόρυβο όταν άλλαζε η ώρα. Αυτό ήταν πολύ δημιουργικό, γιατί ήταν τόσο πολύ ο κόσμος που πήγαινε προς τα εργοστάσια, προς την ανατολική πλευρά της πόλης, που για να μην συνοστίζονται, από τη μια οδό ανέβαιναν όλοι, έχοντας μαζί τους το φαγητό τους στην τζανάκα που λέγανε, μαζί με μια πετσέτα δεμένη, και από την άλλη να κατεβαίνουν, για να μπορούν να πηγαίνουν πολύ πιο γρήγορα στις εργασίες τους. Έτσι η πόλη μετά τη δεκαετία του 50 γνωρίζει μεγάλη άνθηση, τη δεκαετία του 70 αρχίζει να γίνεται προβληματική, αλλά όπως ήταν δημιουργική, αφήσανε την εργασία και αρχίσαν όλοι να ανοίγουν μικρά μαγαζιά. Βοήθησε αυτό πάρα πολύ ότι η πόλη είχε τρεις σταθμούς, τον Περισσό, τα Πευκάκια και τη Νέα Ιωνία, και από τα γύρω προάστια τους βοηθούσε ο ηλεκτρικός να έρθουν στη Νέα Ιωνία. Έτσι τα μικρά καταστήματα γρήγορα πολλαπλασιάστηκαν, μεγαλώσανε και μετά τη δεκαετία του 2000 βλέπουμε να έρχονται στην πόλη και στην κεντρική οδό της Λεωφόρου Ηρακλείου μεγάλες εμπορικές μονάδες που έχουν καταστήσει σήμερα τη Νέα Ιωνία ένα πολύ μεγάλο αστικό εμπορικό κέντρο. Βρισκόμαστε εδώ πέρα σε ένα μοναδικό μουσείο στην Ελλάδα, το οποίο είναι και υφαντουργίας και ταπιτουργίας με αυθεντικά μηχανήματα, με παλιά μηχανήματα, με νήματα και που μπορεί κάποιος να δει, δεν έχει άλλο στην Ελλάδα, την διαδικασία παραγωγής υφαντών ή και ταπίτων. Ναι. Ναι. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν υπάρχει, όχι, είναι μοναδικό. Αυτό όλο, το μουσείο, μαζί με το μουσείο που θα δούμε και το Κέντρο Μικρασιατικού Πολιτισμού, πάει προς το να δυσλειτουργεί, παύλα, κλείσει. Δυστυχώς, ένας νόμος που βγήκε τον Νοέμβριο του, τον περασμένο Νοέμβριο, ο νόμος 5056, ενώ το Κέντρο Σπουδής και Ανάδειξης Μικρασιατικού Πολιτισμού ήταν ένα αυτόνομο νομικό πρόσωπο του Δήμου,
ο Υπουργός, με μια απόφαση κόλαφος μπορούμε να πούμε, κατήργησε στην ουσία την αυτοτέλεια αυτή και θέλει να το κάνει μια απλή υπηρεσία του Δήμου που να διοικείται, δεν ξέρω από ποιους, θα δούμε στο μέλλον. Ωραία. Πολύ φοβάμαι ότι ο κόπος 20 ετών, δεκάδων εθελοντών, αλλά και δεκάδων δωρητών, γιατί όλα αυτά που βλέπουμε εδώ είναι δωρεές δικών μας ανθρώπων, κινδυνεύουν να χαθούν. Και ποιος θα έρχεται τέτοια ώρα νυχτιάτικα που εγώ σε πήρα τηλέφωνο και ήρθες μέσα στο κρύο εδώ πέρα για να μας μιλήσεις, με χαρά να μας τα δείξεις, χωρίς, με ανιδιοτέλεια που σε γεμίζει αυτός, ποιος θα έρχεται, κάποιο γραμματέας του Δήμου, κάποιος από το Δήμο, πώς θα λειτουργεί όλο αυτό? Θέλουμε να πιστεύουμε ότι η νέα Δημοτική Αρχή θα βρει ένα ευέλικτο σχήμα που να μπορέσει να διατηρήσει, και βέβαια η πρόταση δική μου είναι να μετατραπεί το Κέντρο Σπουδής και Ανάδειξη Μικρασιατικού Πολιτισμού σε ένα μουσείο ίδρυμα. Μόνο με αυτό το κέλυφος θα μπορέσει ξανά να λειτουργήσει και να συνεχίσει τη σημερινή του πορεία. Η εμπειρία μου βέβαια λέει ότι τίποτα που είναι δημόσιο ή περνάει σε δήμους και οτιδήποτε τέτοια συναφή δεν λειτουργεί όπως το μεράκι των ιδιωτών, διότι κουβαλάς και τη μνήμη, και τη μνήμη των προγόνων σου και τη μνήμη της καταγωγής σου, κουβαλάς, ξέρεις τους ανθρώπους που τα έχουν δωρήσει αυτά έναν προς έναν, τα έχετε στήσει εσείς εδώ πέρα μέσα, τα έχετε φροντίσει, χωρίς να έχετε πάρει μια δεκάρα τσακιστή από ό,τι ξέρω, ναι. Έτσι, και δίνοντας κιόλας από τα προσωπικά σας χρήματα για να γίνουν βιτρίνες, να γίνουν εκθέσεις, να γίνουν συμπόσια κλπ. Τώρα δηλαδή, αν θα θέλετε να κάνετε μια βιτρίνα γιατί κάποιος σας έφερε 5 καινούργια φλιτζανάκια, θα πρέπει να κάνετε αίτηση στο Δήμο? Ναι. Δυστυχώς ναι. Δεν θα μπορείς εσύ να βάλεις? Όχι, όχι. Θα δούμε. Πιστεύω να βρούμε μια χρυσή τομή. Ευελπιστώ ότι στο τέλος θα βρεθεί. Αισιόδοξο σε βρίσκω και θέλω να συμμεριστώ την αισιοδοξία σου. Ευχαριστώ. Βρισκόμαστε τώρα σε ένα χώρο που δεξιά μου υπάρχουν δεκάδες σχέδια χαλιών. Χαλιά που τα σχέδια τους έχουν γίνει πριν από 100 χρόνια, χωρίς σύνεργα. Σήμερα για να κάνουμε ένα σχέδιο, ένα μιλιμετρέ, μπαίνουμε στο κομπιούτερ, πατάμε, βγάζει το μιλιμετρέ και μπορούμε να κατεβάσουμε δεκάδες σχέδια λουλουδιών, διαφόρων σχημάτων κτλ. Τότε για να κάνει το μιλιμετρέ, ο αρχιτέκτονας εκείνης της εποχής, με ψηλό πενάκι, να δούμε τη λεπτομέρεια που κάνει, πρώτα σχεδιάζει το μιλιμετρέ και εν συνεχεία με διάφορα πενάκια χρωματιστά, προσπαθεί να κάνει αποτύπωση σχεδίου. Υπολογίζεται ότι για να φτιάξουν ένα τέτοιο σχέδιο θέλανε περίπου ένα μήνα. Ένα μήνα. Και πολύ εξειδικευμένοι άνθρωποι. Και όπως βλέπουμε, η τεχνική τους είναι καταπληκτική. Δεν υπάρχει μουτζούρα, δεν υπάρχουν να έχουν ξεφύγει οι γραμμές σε μια τέτοια λεπτομερή φάση που νομίζεις ότι έχει γίνει χτες, προχτές. Τα δε χρώματα είναι τόσο ζωντανά, τόσο φυσικά, που προκαλούν κατάπληξη 100 χρόνια πριν ότι έχουν γίνει. Και όλα αυτά γινόντουσαν από φυτικές ουσίες, έτσι. Δεν υπήρχαν τότε χημικές ουσίες. Βλέπουμε εδώ πέρα και έχει έρθει από την Καπαδοκία, έχει χαρακτηριστεί μνημείο πολιτισμικής κληρονομιάς. Πέρσι τον είχαμε στο Μουσείο Μπενάκη, στη μεγάλη έκθεση που είχε γίνει για τη Μικρά Ασία και ήταν αντικείμενο θαυμασμού από τους εκατοντάδες χιλιάδες επισκεπτών που ήρθαν στην έκθεση του Μουσείου Μπενάκη.
ένα χειροποίητο χαλί. Κοιτάξτε τι πανέμορφα χρώματα έχουνε. Όσο τα πλένεις, τόσο ομορφαίνουν τα χρώματα, το αφήνεις και κάθεται. Δεν έχει αυτή την πλαστικοποίηση που έχουν σήμερα τα χαλιά. Πολλοί σκουντουφλάνε σήμερα πάνω στα χαλιά. Γιατί από όσο περισσότερο έχει μείνει τυλιγμένο το χαλί, έχει διαμορφωθεί σε μια τέτοια φάση που δεν μπορεί να γίνει επίπεδη με το έδαφος. Πρέπει να περάσουν αρκετοί μήνες, να έχει πατηθεί αρκετά για να μπορέσει να έχει την τέλεια εφαρμογή με το δάπλο. Τα λεγόμενα κυλίμια είναι δεύτερης ποιότητας χαλιά. Τα χρησιμοποιούμε σήμερα κατά δεκάδες στα χωριά. Έχουν πάρα πολλά κυλίμια. Γίνονται από δεύτερης ποιότητας νήματα, αέρια. Και γινόντουσαν βέβαια από τέτοιες κατασκευής εργαλείους, οι οποίοι δουλεύουν και με το πόδι και με το χέρι και μπορούν να κάνουν καλύτερες και μεγαλύτερες παραγωγές. Μετά τη δεκαετία του 1925-35 υπάρχουν σε πάρα πολλά σπίτια εργαλεί, οικιακοί εργαλεί. Αυτοί βοηθούσαν να δώσουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα στο φτωχό εισόδημα των προσφύγων. Οι γυναίκες στις ελεύθερες ώρες, αν τυχόν δεν εργαζόντουσαν, ή οι γιαγιάδες που μένανε στο σπίτι, είχαν ένα εργαλείο, όχι σε τόση μεγάλη έκταση, αλλά ένα πιο μικρό εργαλείο, που δημιουργούσαν χειροποίητα χαλιά και εν συνεχεία οι άντρες τα φορτώνονταν στον νόμο και πηγαίνανε με τα πόδια στην περιοχή του Κολονακίου και τα πουλούσανε. Έτσι δημιουργούσαν ένα συμπληρωματικό εισόδημα στα πολύ φτωχικά εισοδήματα που είχαν εκείνη την εποχή. Οι εργαλείοι φύγανε στα σπίτια μετά τη δεκαετία του 60, όταν πλέον ο εργαλιός δεν έδινε όχι μόνο εισόδημα, αλλά αρχίζαν να χτίζουν καλύτερα σπίτια, άρχισε η περίοδος της αντιπαροχής και πλέον δεν κοσμούσε ή αν τυχόν θέλετε δεν τέριαζε με το ύφος των σπιτιών που χτίζανε να υπάρχει ένας εργαλιός. Σε πάρα πολλά σπίτια μέχρι τη δεκαετία του 1990 υπήρχαν σπίτια που είχαν στο σαλόνι δίπλα ένα εργαλείο. Κάποιοι το χρησιμοποιούσανε όσο ξέρανε και υπήρχαν οι γυναίκες που ξέρανε, αλλά όταν πεθάνανε και οι γιαγιάδες, κανένας νέος δεν έμαθε η νέα να κάνει χειροποίητα χαλιά και έτσι πέθαναν. Και οι εργαλείοι από εργαλείο εργασίας περάσανε στα μουσεία. Οι εργαλείοι που βλέπουμε εδώ αριστερά και δεξιά είναι πλήρως λειτουργικοί. Το μόνο που θέλουν είναι εργατικά χέρια για να μπορέσουν να δουλέψουν. Εξειδικευμένα όμως εργατικά χέρια, όχι οποιαδήποτε εργατικά χέρια. Της εποχής εκείνης, το 1927, ιδρύθηκε από τον Αλέξανδρο Σινιώσογλου που βλέπουμε στη φωτογραφία, ήταν το εργοστάσιο Μουταλάσκι. Το εργοστάσιο Μουταλάσκι ονομάστηκε Μουταλάσκι από τον ιδρυτή του για να του θυμίζει την πόλη τη Μουταλάσκι, σήμερα λέγεται Τάλας, στην Καπαδοκία. Όλοι όμως γνωρίζαν το εργοστάσιο Μουταλάσκι θεωρώντας ότι είναι το όνομα του ιδρυτή. Στην ουσία όμως ήταν το όνομα του χωριού της Καπαδοκίας, από την οποία προέρχονταν ο ιδρυτής. Ήταν ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια και είναι χαρακτηριστική η σημαία του που την έχουμε στο μουσείο μας, που δείχνει ένα τάβρο για να θυμίζει το βουνό Ταύρος που ήταν στο Τάλας στην Καπαδοκία.
Και βέβαια από κάτω βλέπουμε την ημερομηνία ίδρυσης το 1927. Αυτό το εργοστάσιο άντεξε μέχρι τη δεκαετία του 1970, έδωσε πολύ ψωμί και πολύ εισόδημα στην πόλη μας, αλλά και στις γύρω περιοχές από εργάτες που έρχονταν να δουλέψουν. Είναι χαρακτηριστικό ότι ήταν μεγάλο μυαλό ο Αλέξανδρος Σινιώσογλου. Το 1932 είχε γιατρό εργασίας. Κάτι πρωτοποριακό για την εποχή. Τη δε κατοχή, ό,τι νήματα και αποθέματα είχε, τα πούλησε και τα έδωσε να τραφούνε συμπληρωματικό φαγητό στους εργάτες, γιατί έλεγε ότι αν τελειώσει ο πόλεμος, πάλι αυτοί οι εργάτες θα έρθουν και θα μου ανοίξουν το εργοστάσιο για να έχω εγώ κέρδη. Ήτανε πρωτοπόρος, μπορούμε να πούμε, για την εποχή του. Μάλιστα θεωρούνταν ότι όσοι δουλεύανε είναι σαν χρυσή λίρα. Γιατί έδινε εορτές Χριστουγέννων, τότε δεν υπήρχαν δώρα, έδινε αυτός πριν 10 μέρες εισόδημα, 15 μέρες άλλο εισόδημα την πρωτοχρονιά. Και πολλούς τους πρίκιζε, τις γυναίκες, με χρυσές λίρες όταν παντρεύονταν. Οπότε οι εργάτες ήταν πολύ δεμένοι. Μπορούμε να πούμε ότι στο εν λόγω εργοστάσιο δεν γίνανε ποτέ απολύσεις. Γινόταν απολύσεις βέβαια όταν υπήρχε κατάχρηση από κλοπές και διάφορα άλλα παραπτώματα που ήταν εκτός του εργατικού δικαίου. Έκανε γιορτές πρωτοχρονιάς Χριστουγέννων για την εποχή εκείνη που τα εργοστάσια συνήθως εκμεταλλεύονταν τους εργάτες. Αυτός όμως είχε ένα άλλο πνεύμα, τελείως διαφορετικό, και υπήρχε αγαστή συνεργασία μεταξύ διοίκησης και εργατών. Thank you.
παρηγοριά κι άρχι, κι άρχι καλός μας χρόνος εξορίν, εξορίστηκε ο κόσμος κι έρχει που βγήκε ο Χριστός. Ήρθε και μαλλικός στρατός μες στη μικρά Ασία και μας κάναν εξορία και που να στήσω με φωλιά όσαν τα έρημα πουλιά. Όλοι μας κυνηγούνε και δε θένε να μας δούμε την πόλη στην Αγιά Σοφιά. Θα στήσουμε καμπάνες να βγουν τα μισό φεγγάρα. Να στηρίξουν λαμπάδες να βγουν οι Τούρκια απ' τα ταμιά. Να φύγουν και οι χοντζάδες να έρθουν τα Ελληνόπαιδα. Με τους πατριαρχάδες τότε θα έχουμε ελπίδα. Πώς θα πάμε στην πατρίδα και του χρόνου και τι πουλά.